Να καλησπέρισω τους σημερινούς μας καλεσμένους. Έχουμε τον κύριο Ανδρέα Σελιάρη, είναι γεωπόνος στο τμήμα Γεωργίας του Υπουργείου και υπεύθυνος για την εφαρμογή της νομοθεσίας σε ό,τι αφορά στη βιολογική καλλιέργεια και τα βιολογικά προϊόντα. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Αντώνης Τζιάρας, εκπρόσωπος του Συνδέσμου Βιοκαλλιεργητών. Καλώς ήρθατε. Κυρία Μαρία Παναγίδου, διατροφολόγος. Χαίρετε. Και ο κύριος Βασίλης Κυπριανού, πρόεδρος του Παγκυπρίου Συνδέσμου Βιοκαλλιεργητών. Μαζί θα μιλήσουμε όμως και για την βιολογική κτηνοτροφία. Έχουμε ήδη τις δύο πρώτες μονάδες και θα μας πείτε και για αυτές. Να ξεκινήσουμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε μία παρουσίαση. Τι είναι τα βιολογικά προϊόντα, κύριε Τσιάρα? Κύριε Σελιάρη, θα μου πείτε αμέσως μετά για την νομοθεσία, γιατί θέλουμε να νιώθουμε ασφαλείς σαν καταναλωτές. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω διότι δίνετε την ευκαιρία στο Σύνδεσμο Βιοκαλλιεργητών Κύπρου και στον Βιοκαλλιεργητή των Απλών να προωθήσει μέσω της εκπομπής σας τα βιολογικά προϊόντα. Και εμείς από την πλευρά μας σαν καταναλωτές θέλουμε να μάθουμε περισσότερα για τη σωστή μας τη διατροφή, για την οποία θα μας πείτε, κυρία Παναγίδου. Τώρα όσον αφορά τα βιολογικά προϊόντα στην Κύπρο, άρχισαν να παίρνουν μια μεγάλη ανάπτυξη τον τελευταίο χρόνο λόγω ευαισθητοποίησης των καταναλωτών. Γίνεται σημαντική προσπάθεια και στην κυπριακή αγορά και στους καταναλωτές να μάθουν. Αρχίζουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε, γιατί στο εξωτερικό τα βιολογικά προϊόντα τα συναντάμε πολύ συχνά στα ράφια των καταστημάτων. Δεν δυσκολευόμαστε τόσο πολύ, κύριε Σελιάρη, να τα βρούμε, σωστά? Σίγουρα υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Αυτοί ξεκίνησαν πιο νωρίς όμως. Οι πρώτοι βιοκαλλιεργητές στην Κύπρο παρουσιάστηκαν το τέλος της δεκαετίας του 80 έως το 88-89. Εμείς το 2002. Το 2002 τέθηκε κάτω από νομοθετική ρύθμιση η βιολογική γεωργία στα πλαίσια της ένταξής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προενταξιακά εναρμονιστήκαμε και από τότε εφαρμόζεται νομοθεσία και παράλληλα σχέδια για ενίσχυση της βιολογικής γεωργίας στην Κύπρο. Σήμερα εφαρμόζεται η κοινοτική νομοθεσία που εφαρμόζεται και στις υπόλοιπες 26 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τα μηνύματα που παίρνετε είναι αισιόδοξα σε ό,τι αφορά τυχόν παραβάσεις που μπορούν να διαπιστωθούν κατά τη διάρκεια των ελέγχων που διεξάγονται από το Υπουργείο σας? Σίγουρα, οι ελέγχοι διεξάγονται, υπάρχει σύστημα ελέγχου το οποίο εφαρμόζεται, όπως είπα, σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες με οργανισμούς ελέγχου και επιστοποίησης αναγνωρισμένους σε κάθε κράτος μέλος. Άρα, εμείς δεν είμαστε εξαίρεση σαν Κύπρο. Όχι, σίγουρα. Και παράλληλα υπάρχει και εφαρμόζεται και ένα άλλο πρόγραμμα από το Υπουργείο Γεωργίας διασταυρούμενων ελέγχων για να ελέγξουμε κατά πόσο οι οργανισμοί ελέγχου και επιστοποίησης κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Μάλιστα. Και βλέπουμε και τα νούμερα ότι το 2002 είχαμε αρχίσει με 45 βιοκαλλιεργητές και μια έκταση 1.665 δεκαρίου που αντιπρόσωπευε τότε το 0,12% της έκτασης. Θέλω να σας παρακαλέσω να βάλουμε μία άνω τελεία, γιατί μου δίνετε την αφορμή να δούμε το ρεπορτάζ που έχουμε ετοιμάσει, να ακούσουμε και τα νούμερα που θα μας πούν οι συνεργάτες και αμέσως μετά να δούμε τι θα συμπληρώσουμε και τι θα επισημάνουμε πάνω στο ρεπορτάζ. Για να ενημερωθούμε λοιπόν. Στην Κύπρο η βιολογική καλλιέργεια ξεκίνησε στα τέλη της δεκαετίας του 80, όταν φοιτητές οι οποίοι επέστρεψαν από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας αποφάσισαν να εφαρμόσουν την καλλιέργεια βιολογικών προϊόντων στον τομέα της παραγωγής λαχανικών. Στη συνέχεια υπήρξαν κάποιες πιο οργανωμένες προσπάθειες, αλλά η σημαντική ανάπτυξη της βιολογικής καλλιέργειας σημειώθηκε με την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν συστάθηκε η σχετική νομοθεσία για την βιολογική γεωργία. Πριν την ύπαρξη της νομοθεσίας, μπορεί να υπήρχαν 10 με 15 μονάδες που ασχολούνταν με τη βιολογική παραγωγή. Με την ύπαρξη της νομοθεσίας, με τη θεσμοθέτηση, η παραγωγή αυτή έγιναν 50 μέσα σε μια χρονιά. Και στη συνέχεια, μέσα από διάφορα προγράμματα επιδότησης ενίσχυσης των παραγωγών που ήθελαν να ασχοληθούν με τη βιολογική γεωργία, άρχισε το ποσό αυτό να αυξάνεται και σήμερα είμαστε σε ευχάριστη θέση να έχουμε γύρω στους 550 παραγωγούς παγκύπρια που ασχολούνται με τη βιολογική γεωργία. Σήμερα σε βιολογικές καλλιέργειες παράγεται ολόκληρο το φάσμα γεωργικών προϊόντων που θα μπορούσε να καλλιεργηθεί στην Κύπρο. Κύρια προϊόντα παραμένουν η ελιά, με περίπου έναν όγκο παραγωγής γύρω στους 200 τόνους βιολογικών ελαιόλαδων το χρόνο. Τα επιτραπέζια σταφύλια, τα οποία είναι το κύριο προϊόν το οποίο γίνεται εξαγωγή με γύρω στους
250 τόνους είχαμε εξαγωγήσιμη ποσότητα. Συνολική παραγωγή κοιμάθηκε γύρω στους 350 με 400 τόνους τη φετινή περίοδο. Και ακολουθούν τα εινοποιήσιμα αμπέλια και επίσης τα σιτηρά έχουν μια αυξητική τάση. Σύμφωνα με τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς, οι παραγωγοί πρέπει να ακολουθούν συγκεκριμένες διαδικασίες ώστε τα προϊόντα τους να μπορούν να πιστοποιηθούν ως βιολογικά. Οι πρόνοιες για να μπορεί να ονομαστεί ένα προϊόν βιολογικό θα πρέπει ο παραγωγός να ενταχθεί στο σύστημα ελέγχου και πιστοποίησης, να τηρά τις διαδικασίες που προβλέπονται μέσα από τον κανονισμό και αφού του γίνουν οι έλεγχοι και φανεί ότι εφαρμόζει τις διαδικασίες σωστά, τότε μπορεί να πάρει το πιστοποιητικό για να ονομάσει τα προϊόντα του βιολογικά. Ένα προϊόν το οποίο παράγεται, καλλιεργείται και αφορά μονοετής φυτίες, όπως είναι παραδείγματος χάρη τα λαχανικά, τα σιτηρά και άλλα, χρειάζεται να περάσουν 24 μήνες μετά την ένταξη του στο σύστημα πιστοποίησης για να μπορέσει να ονομαστεί βιολογικό. Για τις δεντρώδεις καλλιέργειες, τις μόνιμες φυτίες όπως ονομάζονται οι ελιές, οι αμυγδαλιές, τα αμπέλια, χρειάζεται να μεσολαβήσουν 36 μήνες μετά την ένταξη για να μπορέσει το προϊόν να ονομαστεί βιολογικό. Όλα τα προϊόντα βιολογικής παραγωγής πρέπει να φέρουν τη σχετική σήμανση, την οποία και οι καταναλωτές πρέπει να μάθουν να αναγνωρίζουν. Σε έναν βιολογικό προϊόν, στην ετικέτα πρέπει να αναφέρεται το όνομα του παραγωγού, το είδος του προϊόντος, η ποσότητα, το στάδιο παραγωγής. Μπορεί να αναφέρεται είτε προϊόν βιολογικής παραγωγής, είτε προϊόν σε μεταβατικό στάδιο προς τη βιολογική παραγωγή. Σημαντικό, πρέπει να αναφέρεται ο αριθμός, ο κωδικός αριθμός του Οργανισμού Ελέγχου και Πιστοποίησης και η ονομασία του Οργανισμού Ελέγχου και Πιστοποίησης. Για κυπριακά προϊόντα υπάρχουν σήμερα δύο εγκεκριμένοι φορείς στην Κύπρο που ασχολούνται με την πιστοποίηση. Έχουν τους κωδικούς CY PAIO 001 και CY PAIO 002. Επιστροφή λοιπόν, τι έχουμε να συμπληρώσουμε στα όσα ακούσαμε, κύριε Σελεάρη? Εκείνο που έχουμε να συμπληρώσουμε είναι η εικόνα η σημερινή. Έχουμε φτάσει σήμερα το 2008 στο επίπεδο των 520 και πλέον βιοκαλλιεργητών από 45 που είχαμε το 2002. Μεγάλη διαφορά, μεγάλη αύξηση. 26.000 δεκάρια, που αντιπροσωπεύει το 2% της καλλιεργούμενης έκτασης στην Κύπρο. Υπόψη ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο σύνολο των 27 χωρών, το ποσοστό αυτό είναι στο 4%. Αλλά εδώ συμπεριλαμβάνονται και πάρα πολλές εκτάσεις με βοσκότοπους. Η διαχείριση είναι πολύ πιο εύκολη από ό,τι καλλιέργειες. Μάλιστα.